εδώ στο 1. Έτσι, στο 2 βρίσκεται η λίμνη Βιστονίδα, το Πόρτο Λάκος, η λίμνη Μαρίγα και το σύμπλεγμα λιμνοθαλασσών Θράκης. Το 3 είναι το Δέλτα του Νέστου. Το 4 είναι η λίμνη Κερκίνη. Είναι η λίμνη Κερκίνη εδώ. Το 5 είναι οι λίμνες Κορώνια και Βόλβη. Νάτες εδώ, η Κορώνια και η Βόλβη. Το 6 είναι το Δέλτα του Αξιού, που είναι το 6 εδώ. Το 7 είναι η λίμνη Μικρή Πρέσπα, εδώ πάνω. Το 8 είναι ο Αβράκης. Βασιλείο, ο οποίος είχε 3 χωριά, 3 τσιφλίκες στην ιδιοκτησία του, οι μικρότεροι ιδιοκτήτες. Και υπήρχαν και οι τελευταίοι, αυτοί που είπαμε, Οπότε όλοι μαζί κάνουμε πράγματα που έχουν να κάνουν και με το βουνό, με τα αθλήματα, με την πεζοπορία κλπ. Θα το δείτε άμα προσέξετε σε όλη μας την πορεία, στην άκρη στο μονοπάτι, αν το προσέξετε θα δείτε πολλούς τέτοιους κορμούς, σάπιους, σκόνη. Έχουν γίνει σκόνη, χώμα εντελώς. Αυτό λοιπόν το πραγματάκι εδώ που βλέπετε είναι πάρα πολύ θρεπτικό και λειτουργεί ως φυσικό λίπασμα. Γιατί όπως μαζεύετε δικά σας σκουπίδια, μαζεύουμε όλοι από λίγα σκουπίδια τη μέρα, μπορεί να μην είναι τόσο πρόβλημα. Άρα για να φτάσετε όλοι όσοι είμαστε σε εκατομμύρια, 3 έχουμε φτάσει, δεν ξέρω πώς είναι ο παγκόσμιος πλέον, να πετάμε όλοι τα σκουπίδια μας κάτω, θα γίνει ο κακός χαμός. Ωραία.